Ανακοίνωση με την οποία κάνει επίθεση στην κυβέρνηση για την ελευθερία που τους έταξε εξέδωσαν οι επιχειρηματίες της εστίασης, οι οποίοι στέκονται κυρίως στα μέτρα διαχωρισμού που υιοθέτησαν τους προηγούμενους μήνες. Όπως αναφέρει ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Επιχειρηματιών Κέντρων Διασκεδάσεων και Μουσικοθεατρικών Παραστάσεων, εξέδωσε ανακοίνωση στην οποία αναφέρει μεταξύ άλλων πως τα νέα μέτρα για την αναχέτηση της εξάπλωσης του κορονοϊού, έτσι όπως εξειδικεύθηκαν στις χθεσινές ανακοινώσεις του Υπουργού Υγείας Θάνου Πλεύρη, ανεξαρτήτως του πότε θα εκκινήσει η εφαρμογή τους, ισοδυναμούν με νέο λουκέτο στις επιχειρήσεις μας. Μάλιστα, τονίζει ότι οι επιχειρήσεις αυτές είναι κλειστές για σχεδόν 2 χρόνια και για άλλη μια φορά αποτελούν τον εύκολο στόχο. Στην ανακοίνωση γίνεται λόγος για δαιμονοποίηση της διασκέδασης, ενώ όσοι διακονούν με τη διασκέδαση, επιχειρηματίες, καλλιτέχνες, μουσικοί, δημιουργοί, εργαζόμενοι, οικογένειες, στηρίξαμε και στηρίζουμε την εθνική προσπάθεια. Στην ανακοίνωση γίνεται λόγος επίσης για κραυγή αγωνίας για το μέλλον μας, ενώ τίθενται ερωτήματα για το πώς θα εξασφαλίσουν τα προστοζήν οι εργαζόμενοι, πώς θα πληρωθούν ενίκια, ΦΠΑ, ασφαλιστικές εισφορές κτλ. Και πώς θα κρατηθούν ζωντανές οι επιχειρήσεις αυτές.